Το μπούστι. Τι λέει η προκήρυξη? Πάμε. Χάσατε ρε μπροστά. Όχι μαλάκι. Αντέχει μένει! Όποιος δεν αντέχει φεύγει! Λίγο τα τέχια να είναι. Τελικό! Αυτό εδώ μπορείς να γυρίσεις από εδώ, και να δείξεις αυτό εδώ, μπορείς να το δείξεις. Ας πω, που είσαι μαύρη κάλτσα. Μπορείς να το δείξεις. Γιατί τον είδες, ξεκινήσετε έτσι μαζί από τη Θεσσαλονίκη. Τον είδες, για ποιο λόγο τον άφησες? Θέλω να προσέξεις Έλα, βαλάκα, προσεκτικά την ομάδα μου. Πρόσεξε προσεκτικά με τι ομάδα διεκδικώ μετάλλιο. Πρόσεξε. Παντελής, Γιαμούζης, πρόεδρος, Κύπα που έπαιζε τέρμα. Τόλης με Πάνινο, κάνε zoom στο Πάνινο. Χαλιέται συνέχεια. Κωνσταντινίδης. Πάμε! Πάμε! 5 πέναλτι. Πάμε! Το χάσε! Μην ακούς κανέναν! Συγκεντρώσου! Ο Σέφου κάνει τέρμα και να το χάσει! Θα επαναληφθεί! Μη φοβάσαι. Πάμε! Μαρανάσα, πάμε, μη φοβάσαι. Μπράβο ρε Καμούζη! Φάτονα! Έτοιμος! Έτοιμος, πάμε! Αν πάνε μπλε τελικό, είναι σαν να πάει η Βιλερμπάν Final Four. Αυτός που έκανε το σύστημα διεξαγωγής είναι εγκληματίας. Μετά θα πεις ποιος είναι. Να, ο Γκόγκος είναι, ο Γκόγκος. Ο Γκόγκος μαράει. Ο Γκόγκος. Πάμε. Πάμε, μπάλα. Πώς δεν συνεχίζετε? Έχει κι άλλο. 4-2 είναι. Ναι, γιατί τελειώσει. Τι είναι? Όλοι κάτσε να, αυτό γόλα. Είναι αυτή, είναι το τελευταίο πέναλτι της Πορτογαλίας, τέλος. Αυτό εννοώ. Έχει τελειώσει. Τι να παίζεις? Εγώ έκανα την ομάδα. Εγώ έκανα την ομάδα, ρε. Α, έχει κι άλλο ρε. Έχασε ο Μιστρίδης.
Δω κοντά γλυκά το βράδυ. Σιγά πάει το δεύτερο, το χάνει. Ο Στόλη το έχεις πιάσει. Τι χάνεις άσχετο. Το είπα, με 0 βαθμούς θα πάρω το πρωτάθλημα, το είπα. Έστειξα την ομάδα, ρε. Κάναμε αλλαγή, πάρω το νίκο. Φύγε από την γραμμή! 10 λεπτά πέφτει! Κάση, κέντρο μήνε. Λόλα να ένα μιλό. Ησυχία, παιδιά. Εσύ πάρε πιο μέσα λίγο. Έτοιμοι. Μπράβο, αν το χάσει πατελή. Κλάψτε και οι τρεις ομάδες. Είχαμε την καλύτερη ομάδα. Διάλεξα τους καλύτερους παίκτες. Είχαμε την καλύτερη τακτική. Φίλε, δίκαιη, πες από τα σύννεφα, δεν το περίμενα ποτέ. Δίκαιη νίκη, 100% αύρα. Τι να καλά είναι. Έφαγα μισό πέναλτι έφαγα. Μισό, 10 βαρές μισό έφαγα. Στην προηγούμενη διαδικασία λείπατε, τα έβγαλα. Εντάξει. Βάλα εμένα, 1-0 γυρίζαμε σε πέναλτι. Θα τονίσω ότι το γκολ το τελικό το έβαλα εγώ στην κανονική διάρκεια του παιχνιδιού. Εντάξει, καλά. Να αλλάξουμε πάνω. Παίζανε σε μέρα που Πάνω. Παίζανε σε μέρα που πληρωνόμαστε. Πώς να μην κερδίσουμε. Το πήραμε στα χαρτιά, δεν υπάρχει. Τελείωσε, Αφού ήρθε πάλι ομάδα. θα πάρει ομάδα. Ήρθε πάλι ομάδα. Κύριε, ήταν μια ωραία χρονιά. Τις καλές χρονιές του εθνικού. Ότι το θέατρο έρχεται στο σπίτι σου. Μα παίξαμε και ένα τίτλο ωραίο εκεί πέρα. Έπαιξα και τον πρόεδρο το πέναντι. Καλημέρα σας κύριε Καμαρινό. Εδώ όπως βλέπεις Ονομάζομαι Δέσποινα Παστή και εκπροσωπώ το Σύλλογο Νέων Ελλήνων Συγγραφέων. μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Υπάρχει τέτοιο πράγμα. Να σβήσει μάλλον. Είναι νεοσύστατο. Μέχρι τέλος που λέμε. Είμαστε καλά, είμαστε νέο ευσύ και πάμε. Καλό καλοκαίρι και τα λέμε από τον Ιούλιο. Το καλύτερο παλικάρι που γνώρισα. Πόσα χρόνια ασχολούμαι μαζί με την μπάλα εδώ πέρα μέσα στον νομό Πιερέας. Καμία δεκαετία. 2 χρόνια στον Όγκη Ραμίδη γνώρισα ένα παλικάρι. Αν και ήξερα κιόλας και τον αδερφό του από πλάγια, αυτόν που το γνώρισα με βγήκε πολύ αξιοπρεπής. Και δεν ήξερα καν ότι έχει 6 παιδιά. 6, 4 ήξερε. 4 νομίζω ότι ήξερα. Και ήρθα εδώ και με λέει 6. 6 παιδιά, ο άνθρωπος αυτός μεγάλωσε 6 παιδιά. Σεβασμός κάτω. Αδελφέ μου, ελάτε παιδιά να πάρετε. Ελάτε να δείτε, ελάτε να πάρετε. Αυτό τις ομάδες. Έχει εδώ. Δεν έχει. Αυτό που λένε αυτά ρε, από εδώ, πάρε. Φάει, μαλάκα,
Τσαουσίδη στο τιμόνι, εδώ είσαι. Κόκο, ξέρεις εσύ, σαν τη βούρτσα θα πω σε ρί αύριο. Περνάμε τέλεια, θα περάσουμε πιο τέλεια, έτσι Δημήτρη. Ένα χειροκρότημα, θα σας πω για ποιο λόγο. Θα μείνω σε να μας χειροκροτήσουμε. Ένα χειροκρότημα για την ομάδα που πήρε το πρωτάθλημα σήμερα. Τελείως δίκαια, έτσι. Που είναι οι υπεύθυνοι των ομάδων, έτσι να κάνουμε μια κουβέντα. Η αρχηγοί. Μάκη, έφερες γλυκά. Για λίγο να μας πεις λίγο για το σημερινό πρωτάθλημα, πώς ήταν η διαδικασία, γιατί ήσουν εσύ ο χρονομέτρης. Λεφτά δεν έχω για την ένσταση και το παράπολο να έκανα. Κοίταξε, άμα έκανες ένσταση και δεν έχεις λεφτά, μπορείς να πληρώσεις σε είδος. Όλα γίνονται αυτά, οπότε να το συζητήσουμε και σε είδος πληρωνόμαστε, έτσι πληρώνουμε και πέρα κανονικά. Περιμένετε γιατί η ένσταση είναι εδώ πέρα η διαδικασία, ο κύριος Κόκκος εδώ, ο άλλος ηττημένος της βραδιάς. Πες μην κρύβεσαι και σε σένα θα έρθουμε, να ξέρεις. Όπα. Το μεγαλύτερο ανώγιο είναι ο Μάκης. Αυτός είναι το κατεστημένο εδώ πέρα. Και εδώ πέρα επειδή ο πρόεδρος είναι να πάει το τελικό, κοστίζανε όπως θέλουμε. Και το έχεις κλειστό το κουμπάρα. Δεν πες να το παίρνουν και κάνεις μαγιές. Λοιπόν, κύριε Ξενοπόλης, τι έχεις να πεις για το σημερινό αγώνα? Μου είπα να πω ότι έχεις δίκιο, πρόεδρε. Δίκαια κερδίσατε. Καλά πας εσύ, καλά πας. Θα συζητήσουμε και για τον χρόνο εσένα. Θα δούμε. Ηλία, στην αρχή βγάλατε 5 γκολ. Νομίζατε ότι το πήρατε, έτσι? Πήραμε ένα. Κάτι έκανες στο τέλος και το γύρισες. Τακτική λέγεται αυτό. Είμαι με UEFA Α. Coach, ακόμα είσαι με πρόμηνη, δεν κινδυνεύεις. Λέω, coach, δεν κινδυνεύει, τακτική. Γιατί δεν πήγε καλά η ομάδα σου? Ξέρω, εμείς στο τέλος κάτι κάναμε λάθος. Ο Μάνος στην αρχή απογοητεύτηκε γιατί έφαγαμε 5 γκολ. Άρα του λέω μη στεναχωριέσαι, έχουμε το κρυφό χαρτί. Για πες Μάνο. Πρόεδρε, τα αποτελέσματα μιλάνε από μόνα τους. Ποιος έχει το κύπελο, παιδιά, ποια ομάδα το πήρε. Μάνο, ήταν φάουλ το κόντ τελικά. Και του κόντ ήταν φάουλ και πέρασε, αλλά με καλή σχέση και δεν τα ζει. Και καλά λέει, πού είναι το κύπελο. Το κύπελο. Περιμένετε. Έχουμε ένα κύπελο. Φέρε κι άλλο. Κι άλλο κύπελο εδώ πέρα. Έχουμε ένα κύπελο εδώ πέρα. Το σχόλιο. Έχω να πω ότι έκανες αίματο, ότι είπες μέσα όταν χωρίζουμε τις ομάδες, το Καγιόπουλο θέλαμε να μοιάζει τίποτα. Όχι, αυτό δεν είναι αλήθεια. Η διαδικασία ήταν διαλέγουμε με τη σειρά. Εγώ διάλεγα τρίτος στη σειρά. Πρόσεξε, ο καλός προπονητής κάνει τακτική. Πρώτα πήρα τον εαυτό μου. Μετά πήρα τον Καγιόπουλο γιατί λέω χρειάζομαι και έναν προπονητή μέσα. Λέω γιατί εγώ ήμουν έτσι. Γιώργο, εσύ γιατί ήρθες με μας για να πάρεις το πρωτάθλημα? Εμένα με ζήτησε ο Μάνος. Τώρα όχι να μου πει εγώ ακολουθώ, οπότε ήρθα να πάρω λίγο το λατρηματάκι, γιατί έχουν εξετάσει κάποια εδώ πέρα. Ότι παίζαμε βαλίτσα. Τα παιδιά χάσαμε, έτσι. Τα αγγλικά δεν τα βλέπω. Τα αγγλικά δεν δείχνανε ποτέ. Αυτό ο κύριος Μάκης και ο Κόκκος. Και τώρα πάμε σε ένα στο πιο παραπονιάρη, κλαψιάρη αρχηγό της ομάδας, ο οποίος ήθελε ψυχολογική υποστήριξη με τον Τζίση. Τζέι, θα δήλωσε να κάνω καταγγελίες. Δεν σου έλεγα βάλα κλωτσιές, γιατί δεν βαρούσες κλωτσιές? Εγώ έχω να πω μόνο το όνειρο με τον Γκραφ, πάω να κερδίσω. Και είμαι πρωταθλητής σήμερα. Ο κόσμος απαιτεί δήλωση Βουκελάτου. Coach, μπράβο που παίξεις με 6 παίκτες, εμείς με 3 και πάλι έχασες, μπράβο. Μπράβο, αυτό δεν είναι προσπάθεια. Τον Ιτζόγλου κιόλας έτσι που πριν ποδοσφαιριστής. Δεν έδειξε ένα στοιχείο. Σέχου, Γκίμας, ο Γκίκας, ο Βουκελάτος. Ξεκινήσατε με 5 γκολ και αποκλειστήκατε. Τι έγινε? Το στήσαμε.
Πόσα πήρατε, τουλάχιστον δεν είπατε και εμάς. Γλυκά. Για να πάμε και στους φιλάθλους της ομάδας, στον πρωταγωνιστικό. Για να πάμε λίγο εδώ πέρα στον Αρτέμι. Αρτέμι, πού είσαι, Α, δύο Αρτέμιδες εδώ πέρα, δεν θα τους ξεχωρίσω, οι ίδιοι είναι, έτσι. Για να τους ξεχωρίσω. Για πάμε, ομορφάτρα μου, το σχόλιο σου. Θέλω για τον Αρτέμι του Γατζημαμένο του Κανδό ένα μεγάλο χειροκρότημα. Του χρόνου μπορεί να βοηθήσει και να πάμε την ομάδα στην Ευρώπη κατά $10 αγάπη στην ομάδα. Για να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται. Για να δούμε εδώ πέρα. Εσείς χάσατε, έτσι. Χάσατε, Δεν έχω να πω τίποτα. Εσύ τι θα πεις. Εγώ θα πω ότι χάσαμε άδικα στο τελικό, στα πέναλτι. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι. Σταθήκαμε άτυχοι. Για να ακούσουμε και τη δήλωση. Πληροφορήθηκα ότι φταίει το τέρμα μας. Δεν είχαμε καλό τέρμα. Δεν μας βοήθησε αυτό. Πήρα πάσα, πάω στο τέρμα. Πού είσαι Σιμεωνίδη, γιατί εγώ είδες τι έκανα. Σε είπα πού θα ρίξω το πέναλτι να το πιάσεις, έτσι. Δηλαδή, όταν ένας τερματοφύλακας πιάστηκε απέναντι, φταίει κιόλας μικρέ, έτσι. Έχεις πάει ποτέ στη ζωή σου σε διαδικασία απέναντι σε συμπαίκτη τερματοφύλακα, σε Γιάννη, δεν έκανες καλές προπονήσεις όλοι. Τώρα θέλω και την κάμερα μαζί. Γκόγκος! Πού είσαι ρε? Πρέπει να πάρουμε συνέντευξη και από το Βίγια, αλλά πρέπει να μιλήσουμε, σήκω λίγο σε παρακαλώ Βίγια, με το μεταφραστή του. Λοιπόν, μιλάς, ξέρεις εσύ ισπανικά, ο Γκόγκος μεταφράζει. Ερώτηση. Θέλω να μπεις πώς είδες σήμερα το πρωτάθλημα εδώ, το mini, αν στα ισπανικά πάντα, έτσι. Και τι θέλω το σχολείο σου. Hoy fue un partido muy difícil con muchos equipos. Ήταν ένα παιχνίδι πολύ καλό, με δύο ομάδες δυνατές. Pero por suerte pudimos conseguir un resultado positivo, por eso la victoria. Η ομάδα ήταν πολύ καλή, λέει, και έκανε μεγάλη προσπάθεια. Por eso perdimos, pero no importa, seguiremos adelante. Λέει ότι το παιχνίδι ήταν επικίνδυνο και στήθηκε μια μπαράκα. Τώρα θα πεις εσύ ελληνικά και θα μεταφράσει αυτός. Θέλω να σου πω κάτι. Ευχαριστώ πάρα πολύ σε όλους για όλα. Είμαστε με Εύα πολύ χαρούμενοι εδώ. Και αυτό. Πάμε νέο γραμμή. Παιδιά, ετοιμάζεται για γάμο. Κάνε μπουρό. Ετοιμάζεται για γάμο με κουμπάρο τον Αρτέμι τον Χατζηπαυλίδη. Μπουρό. Θα ετοιμαστούμε για μεγάλο γλέντι μέχρι να σβήσει η Δύση. Καμπιάρι μου. Λοιπόν, λίγο ακόμα εδώ πέρα βλέπω τα σχόλια. Εδώ με τις Αρπάνας 0-0. Έτσι. Κάτσε όλους. Ποιος. Ζήση. Στο τελικό δεν μπόρεσες να μας βοηθήσεις, έδωσες όμως ψυχολογική προσπάθεια απ' έξω. 3 ήττες και 2 ισοπαλίες και πήραν το πρωτάθλημα. Αυτή είναι η μαγιά. Λέει ο Κραγιόπουλος ότι δεν πρόκειται να το κερδίσει. Τι θα γίνει? Ο Μάλλος όλη τη χρονιά από μένα πήγαινε δεύτερος. Εγώ βγαίνω πρώτος, ο Μάλλος βγαίνει δεύτερος. Μάρτυρας είναι κάτω πίνω. Σήμερα πήρε πρωτάθλημα αυτός όμως. Ξέρεις πώς το πήρε. Το πρωτάθλημα το πήρε άλλο. Δίκαια. Δίκαια, εντάξει. Έτρωγε 5 γκολ σε όλο το πρωτάθλημα και στο τελικό 1-1. Και στα πέναντι. Το αποτέλεσμα μετράει. Αγιώτας, τι γίνεται τώρα εδώ? Για πες το σχόλιο σου. Εγώ έχω να δώσω συγχαρητήρια στους πράσινους που κατάφεραν να χάσουν με 10 παίκτες μέσα στο παιχνίδι. Αυτός το πήγε και πολιτικά, με πράσινους μίλησε τώρα εδώ πέρα. Δεν είναι πράσινοι. Ο λαός απαιτεί και δράστιχο. Από εδώ σταματάνε τα λόγια, όπως σταματάνε και οι δείκτες του χρόνου. Και ότι μας στερήσανε φέτος, πάμε να το σηκώσουμε του χρόνου. Κάναμε κίνηση ματ. Αλλάξαμε τερματοφύλακα. Μιστρίδη, ο λαός θέλει εδώ μια δήλωση από σένα για το σημερινό πρωτάθλημα. Εγώ θέλω πρώτα να ζητήσω ένα συγγνώμη του Γιάννη Σιμεωνίδη που χαλάστηκε. Αυτός είναι ένας σωστός μέχρι τώρα εδώ πέρα, εκτός από τη δικιά μου την ομάδα, έτσι. Άντε, μπράβο.
να τα λέμε αυτά. Coach, και δική σου η σειρά πριν πάμε προς τα εκεί λίγο. Δεν χρειάζονται λόγια. Τα έργα μετράνε, δείξανε. Παρατήρησες ότι στο τελικό σου έκλεινα το δεξί το πόδι να βγάλεις με αριστερό τη σέντρα και να τη στέλνεις στα πλατάνια. Ας όψετε το center-for. Συγχαρητήρια για το πρωτάθλημά σας. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος σήμερα που έβγαλα τον Τουλίκα από τα ρούχα του. Η τελευταία για αυτή τη χρονιά. Μην το λες. Μπορεί και τώρα χαλαστεί, να τον πεις ηρέμησε. Γάμος το έλεγε τώρα ηρέμησε. Πάμε από εδώ πέρα. Ο Κώστας απορώ πως αντέχει μέχρι τώρα, Κώστας, εδώ πέρα, έτσι. Αδέχω συγχαρητήρια καταρχήν, πρέπει να το πω, πρόεδρος, τι να κάνουμε. Σύμφωνα με τον Πάνο, τον Κώστα και τον Κόκο και τον Μάκη. Φταίω εγώ που δεν πήραμε το κύπελο γιατί έχασε μόνο τη γραμμή κόρη. Τα λάθη να αναγνωρίζονται, τα λάθη να αναγνωρίζονται. Έδωσε φτιάχνει όπως Κόκο. Σε επέλεξε λάθος αρχηγός, τι να κάνουμε. Η καλύτερη ομάδα κέρδισε. Το ξέρω για το ξέρω. Η καλύτερη ομάδα κέρδισε, το δείξαν αποτελέσματα. Ναι, τώρα θα πούμε μετά εμείς, εντάξει. Τι πίνει το παιδί. Βάλ, είσαι τυχερός γιατί δεν ήσουν να τρως 5 γκολ 6, έτσι. Άφαγε ο Σιμεωνίδης. Πρόεδρε, δεν έμαθα τίποτα, αλλά λογικά κέρδισε ο καλύτερος. Μπράβο, μπράβο. Καφεδάκι. Ο Λέση έφυγε. Όχι, εδώ πέρα ο Κωνσταντινίδης. Τον φώναζα ρε, βάρα τους αυτούς τίποτα. Γιατί δεν τους κλωτσούσες. Τι θα τους κάνω, καλοκαίρι έχουν, θα τους πάρω τα πόδια, δεν χρειάζεται. Ο Στεφανίδης την έκανε με λαφρά πηδηματάκια, έτσι ήταν τραυματίας. Μία δήλωση θα κάνει πρώτα εδώ πέρα το center back εδώ της ομάδας που βάρεσε και το πέναλτι που προκριθήκαμε, αν θυμάμαι καλά. Εντάξει, εμείς κερδίσαμε δίκαια, λογικό είναι. Αφού έχουμε το Μάνο, λογικά είναι κερδίσαμε. Εύκολο ήταν. Δεν χρειάζονταν κάτι άλλο, ήταν πολύ εύκολο. Το Μάνο το Φίλιππο! Είναι σε άλλη ομάδα ρε! Πώς το λες εσύ απ' έξω το παιχνίδι σήμερα, τα παιχνίδι. Εγώ γενικά για να φάω ήρθα, δεν ήθελα να κάνω κάτι άλλο. Οπότε, εντάξει, αφού ήταν ο πρόεδρος θα κερδίσει, έτσι πάει. Μην του δίνετε να φάει. Ακούσουμε λίγο μουσική, κύριε Δημήτρη, που βρίσκεσαι. Το κύπελο αυτό εδώ πέρα σου παρέδωσαν, αλλά είναι δικό μας γιατί τα πήραμε τα δικά σου τα παπούτσια. Δήλωση δεν έκανες. Ποιος κέρδισε, δίκαια ή άδικα? Λοιπόν,
λοιπόν, θα ήθελα λίγο να κάνω μια αναφορά για τη χρονιά που πέρασε. Τι να πω, δεν είναι καθόλου κλισέ, αλήθεια, το πιστεύω και το λέω. Ποτέ δεν λέω κάτι που δεν πιστεύω. Ήταν η καλύτερη χρονιά και η πιο πετυχημένη χρονιά στην ιστορία του Εθνικού Νέου Κεραμιδίου, η χρονιά που τελειώνει. Είμαι πολύ χαρούμενος που ήμασταν όλοι αυτοί μέλος αυτής της χρονιάς. Δεν έχει σημασία το αποτέλεσμα, δεν έχουν σημασία οι τίτλοι, έχει σημασία η ομάδα, έχει σημασία η παρέα, έχει σημασία το ότι χαρήκαμε όλη τη χρονιά, αλήθεια, τη χαρήκαμε εμείς που ήμασταν απ' έξω. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τους φίλους της ομάδας που είναι πάντα δίπλα μας, από τους προπονητές, από όλους εσάς τους ποδοσφαιριστές που μας κάνατε να περάσουμε τόσο ωραία, να νιώσουμε το ποδόσφαιρο για μένα τι είναι. Ζούμε 90 λεπτά, όλα τα συναισθήματα που μπορεί να ζήσεις σαν άνθρωπος, έντονα. Οι στόχοι της επόμενης χρονιάς είναι στην ανδρική ομάδα, στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος θέλουμε την πρώτη θέση. Στα play-off θέλουμε την πρώτη θέση και στην τρίτη φάση θέλουμε την πρώτη θέση. Αυτή θα είναι η στόχη της επόμενης χρονιάς. Τώρα, θέλουμε όλοι να είμαστε μαζί και του χρόνου εδώ. Να είμαστε ξανά του χρόνου για να πετύχουμε, γιατί το ξέρετε ότι μπορούμε να τους πετύχουμε όλους μαζί και τους στόχους και να γίνεται χαμός του χρόνου εδώ πέρα.